Βρίσκομαι σε ένα χωριό στο βορειοανατολικό άκρο του Ελσαλβαδόρ, στο οποίο δεν θα ερχόμασταν ποτέ αν δεν μου θύμιζε την ιστορία του καλός φίλος και συνάδελφος, ο δημοσιογράφος Παύλος Νεράντζης. Είναι ένα διάφορο χωριό, ξεχασμένο θα έλεγα, χωρίς κάποια ομορφιά, αν εξαιρέσουμε το καταπράσινο τοπίο και τον φρέσκο αέρα εδώ στα 820 μέτρα υψόμετρο. Υπάρχει τουριστική ατραξιόν εδώ, πέρα από αυτό εδώ το μνημείο το οποίο φτιάχτηκε προς τιμήν των θυμάτων του μεγαλύτερου εγκλήματος πολέμου που διαπράχθηκε ποτέ, τουλάχιστον τα σύγχρονα χρόνια, σε όλη τη Λατινική Αμερική. Έχετε ακούσει για τη σφαγή του Ελμοζότε? Στις 11 και 12 Δεκεμβρίου 1981, στα πρώτα χρόνια του εμφύλιου πολέμου του Σαλβαδόρ, επίλεκτο τάγμα του Εθνικού Στρατού, εκπαιδευμένο από τους Αμερικανούς, βασάνισε και εκτέλεσε εμψυχρό ολόκληρο τον πληθυσμό του χωριού και των γύρω περιοχών. Περίπου 1.000 άνθρωποι, άντρες, νέοι και γέροι, γυναίκες και παιδιά, βασανίστηκαν, βιάστηκαν ή απλά εκτελέστηκαν εμψυχρό, με πρόσχημα ότι ήταν μέλη του Εθνικού Απελευθερωτικού Μετώπου Φαραμπούντο Μαρτί. Ένα έγκλημα πολέμου που θα έμενε στην αφάνεια, αν μια γυναίκα, η Ρουφίνα Αμάγια Μάρκες, δεν κατάφερε να ξεφύγει για να μεταδώσει το μήνυμα της σφαγής σε όλο τον κόσμο. 1,5 μήνα αργότερα, η σφαγή του Ελμοζότε αναφέρθηκε σε δύο σημαντικές εφημερίδες, τους New York Times και τη Washington Post. Όμως για χρόνια αργότερα, οι κυβερνήσεις τόσο του Σαλβαδόρ όσο και των Ηνωμένων Πολιτειών αρνούνταν να αποδεχτούν το γεγονός. Μόλις το 2011 η κυβέρνηση του Σαλβαδόρ απολογήθηκε για το αποτρόπαιο έγκλημα. Ενώ μέχρι πρότινος αρκετοί μέσα στη χώρα αρνούνταν το γεγονός, θεωρώντας το μύθο των κομμουνιστών. Η σφαγή του Ελμοζότε έχει αποδειχτεί ότι ήταν πραγματικό γεγονός και μάλιστα στις πιο φρικιαστικές του διαστάσεις. Μόνο που οι ένοχοι δεν δικάστηκαν ποτέ. Υπάρχουν κακοί άνθρωποι στον κόσμο ικανοί για τα πιο αποτρόπαια εγκλήματα. Όμως μόνο οι κακές κυβερνήσεις είναι ικανές για εγκλήματα πολέμου.